Οπότε από αυτή τη στιγμή αυτή εδώ η μηχανή έχει το όνομα. I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shady hop up in the whip, but I ain't never seen it. Shady love the way I whip it in a two-seater. Γεια σας μάγκες μου. Nightlight εδώ πέρα. Τι κάνετε, πως είστε? Επιτέλους, ωραίος καιρός ρε φίλε, επιτέλους. Επιτέλους ρε φίλε, επιτέλους. Βγήκαμε λίγο έξω, βγάλαμε το μωρό έξω. Όχι για να πάμε στη δουλειά, αλλά για να κάνουμε μια βόλτα ρε φίλε. Μια βόλτα. Πραγματικά δεν μπορείτε να με καταλάβετε το πόσο χαρούμενος είμαι αυτή τη στιγμή. Πραγματικά. Επίσης μου λείψατε πάρα πολύ. Το ξέρω ότι μερικοί δεν θα με πιστέψετε. Θα έβγαινα στην βροχή, αλλά πραγματικά η βροχή με ξενερώνει τόσο πολύ που θα έβγαινα έξω και θα ήμουν σε φάση. Οπότε να είμαστε εδώ και πάλι στους δρόμους. Τρίτη, πάρ' την τρίτη, έλα την τρίτη. Τι έγινε ρε μαλέκα? Σήμερα μάτσι μου, έχω να σας πω αρκετά πράγματα, αλλά θα τα συντομεύσω. Να σας πω τα πιο βασικά. Να ξεκινήσω για να τελειώνουμε με το όνομα του μωρού εδώ πέρα που το βαφτίσαμε μαζί. Σας είχα πει στο YouTube να μου πείτε διάφορα ονόματα. Οι τρεις επιλογές ήταν οι εξής. Η πρώτη ήταν η Χιονάτη, η δεύτερη ήταν η Χαρμάνα και η τρίτη ήταν η Έκσταση. Τις πήρα λοιπόν αυτές τις τρεις επιλογές και τις έβαλα στο Instagram. Και από εκεί ψηφίσατε μόνοι σας πάλι. Και έχω να σας πω το εξής. Πραγματικά έμεινα κάγκελο. Περίμενα 24 ώρες για να ψηφίσετε. Και στις 23 ώρες δύο ονόματα είχαν ακριβώς τους ίδιους ψήφους. Ναι, καλά μ' ακούσατε, ακριβώς τους ίδιους ψήφους. Και μία ψήφος λίγο προς το τέλος ήταν αυτή που έκρινε το όνομα. Πραγματικά. Τα αποτελέσματα είναι τα εξής. Στην τρίτη θέση έχουμε τη Χαρμάνα με 23 ψήφους. Και θα πω κατευθείαν την πρώτη θέση, την οποία την πήρε η Έκσταση, παιδιά. Οπότε από αυτή τη στιγμή αυτή εδώ η μηχανή έχει το όνομα Έκσταση. Ήτανε πρώτη για 63 ψήφους, μάγκες, και η Χιονάτη ακολούθησε σε δεύτερη με 62. Η βλακία ποια ήτανε, ότι δεν είχα βάλει ναι και όχι, και ήταν επιλογή φάση scroll, οπότε έπρεπε να μετράω μία-μία τους ψήφους και τους μέτρησα κάπου στις 15 φορές, γιατί δεν το πίστευα ότι όντως, ξέρω εγώ, είναι στους ίδιους ψήφους. Και τα τρία ονοματάκια μ' άρεσαν. Η αλήθεια είναι ότι όντως μ' άρεσε το Έκσταση, γιατί είναι Έκσταση, ξέρω εγώ. Καταλάβατε, με αυτό το σκεπτικό. Δεν κάθεται σήμερα κάτω. Κάτσε κάτω ρε γαμώτο. Κάτσε κάτω να πούμε, να βρούμε καμιά ευθεία καλή. Όπι, τόσος κόσμος εκεί. Τι παίχτηκε. Ένα άλλο που θέλω να σας πω, μάγκες, είναι ότι τέλος αυτού του μήνα, εκτός ότι παίζει να χτυπήσουμε τους 6.000 sub, θα πάρω, μάγκες μου, καινούριο κράνος. Έτσι, μια σουζίτσα για τον κόσμο. Αχ, το νελάκι. Και όπως έλεγα, εκτός από τα 6.000 sub, θα πάρω και ένα καινούριο κρανάκι, μάγκες μου. Θα αλλάξει λίγο το view της κάμερας, δεν θα δείχνει ακριβώς έτσι. Τώρα το πώς θα δείχνει, έχω δύο επιλογές. Ή θα το βάλω μπροστά κι αυτό με κάποια πατέντα. Βασικά λάθος, έχω τρεις επιλογές. Ή θα το βάλω μπροστά σαν πατέντα, ή θα το βάλω πάνω που έχει βάση, που μπορώ να τη βάλω, ή θα τη βάλω στο πλάι. Εμένα προσωπικά, μάγκες, μου αρέσει το πλάι. Και αυτό είναι διότι φαίνεται πιο πολύ η μηχανή. Φαίνεται σχεδόν ολόκληρη. Φαίνεται, φανταστείτε, από το καπάκι και πέρα. Από το καπάκι εννοώ του ρεζερβουάρ. Πάμε τώρα στο θέμα που σίγουρα θέλετε να ακούσετε. Γιατί σε ένα βιντεάκι που έλεγα για τις ζημιές της μηχανής μετά το καπάκι, σας είπα ότι έχω πάρα πολλές ιστορίες με το κράνος που πραγματικά μου έχουν σώσει το κεφάλι. Είτε από τραυματισμό είτε από κάτι χειρότερο. Σίγουρα κάτι χειρότερο. Γιατί πραγματικά η μία από αυτές τις ιστορίες είναι όντως hardcore, γι' αυτό το λέω. Αρχίζουμε την ιστορία μας. Αυτή θα είναι μικρή ιστορία, γιατί ήδη σας έχω πει αρκετά πράγματα και δεν θέλουμε το βίντεο να είναι τεράστιο. Πραγματικά. Και πάει κάπως έτσι. Δεν είχα πάρει ακόμα το δίπλωμα. Με μάθαινε ο πατέρας μου, φανταστείτε, πώς να οδηγάω ένα παπάκι. Λοιπόν,
Είχαμε ξεκινήσει από το ελληνικό εκεί πέρα στο αεροδρόμιο που έχει έναν χώρο τον οποίο μπορείς να μάθεις. Και ήταν η δεύτερη φορά που είχα πάει. Και μου λέει, τώρα στο γυρισμό που πάμε προς το σπίτι, θα το πάρεις εσύ. Και εγώ θα μου πίσω τον κάβαλο. Του λέω, τι, ξέχνα το. Ναι, μου λέει αυτό. Εντάξει, του λέω, μέσα. Ανεβαίνει λοιπόν από πίσω και το παίρνουμε μέχρι το σπίτι. Αυτός από πίσω. Εγώ να είχα χωθεί, όχι επειδή το παίρνω μόνος μου, αλλά επειδή είναι ο πατέρας μου πίσω και πραγματικά μάγκες ο πατέρας μου είναι του στυλ. Άμα πας να μπεις ανάμεσα από αυτοκίνητα, θα κάνει αυτό. Θα κουνιέται ολόκληρο το μηχανάκι. Οπότε, κάθε φορά που, όχι μόνο να περάσεις ανάμεσα και να πλησιάσεις κάποιο όχημα, θα αρχίσει να τρέμει, λες και ούτε κι εγώ δεν ξέρω τι πάει να γίνει, ξέρω εγώ. Πήγαιναμε μπρος στο σπίτι. Και το κακό έγινε λίγο πριν φτάσουμε σπίτι. Να πω κανένα 4 στενά πριν φτάσουμε σπίτι. Κάπου εκεί. Πάρτε λίγο για τη θέα σας. Good. Είμαι λοιπόν στο φανάρι και κάθομαι. Γενικώς εμείς όταν είμαστε στο φανάρι σαν μηχανάκια πάμε μπροστά. Κακός, καλός, δεν ξέρω. Δεν λέω πάνω στη διάβαση, αλλά λέω μπροστά εκεί στη γραμμή. Εκεί ήμουν εγώ τότε. Τώρα καλά, εντάξει. Τώρα να πούμε όσο πιο μπροστά τόσο το καλύτερο. Δεν λέω ότι είναι σωστό, αλλά κάπως έτσι είμαι τώρα. Λοιπόν, και ήμουν τέλος πάντων εκεί πέρα. Και έτσι όπως κοιτούσα το φανάρι, ξέρω εγώ που ήταν κόκκινο, ανοίγει κάποια στιγμή πράσινο. Μάγκες, ξεκινάω κανονικότατα εγώ ρε παιδί μου. Εκεί με την πρωτούλα μου. Και έτσι όπως ξεκινάω, γυρνάω το κεφάλι μπροστά επειδή κοιτούσα, ήμουν σε φάση έτσι. Α, πράσινο, ξεκινάω. Και έτσι όπως ξεκινάω, κοιτάω μπροστά. Και ήταν αμάξι μπροστά μου. Και όχι μόνο είχε περάσει τη διάβαση την πεζόν, είχε βγει στο άλλο ρεύμα, το κάθετο ξέρω που περνούσε. Και δεν κοιτούσε ούτε φανάρι ούτε τίποτα. Και έτσι όπως ξεκινάω, ωραία παιδί μου, ήταν σταματημένος αυτός, το βλέπω τη στιγμή που η ρόδα μπροστινή μου έχει χτυπήσει το πίσω φτερό του. Οπότε ήμουν σε φάση σκάει η μούλη μπροστά και αναπολογυρίζει μάκια στο μηχανάκι, δηλαδή κάνει έντο. Σκάω εγώ ξέρω εγώ με τα μούτρα, μπα, πάρτε εκεί πέρα, στο αμάξι. Ο πατέρας μου δεν έπαθε τίποτα ευτυχώς, εντάξει, θα είχα και ενοχές μετά. Και έτσι που σκάω πάνω του, βγήκε η ζελατίνα του κράνους εντελώς, μάγκες έσπασε. Του παλιού κράνους, ήταν ένα μπλε τότε. Το μηχανάκι είχε κολλήσει πάνω στο πόδι μου. Αλήθεια, μάγκες, άμα δεν ήταν μηχανάκι και ήταν μηχανή, σίγουρα θα το είχα σπάσει το πόδι. Πραγματικά, θα το είχα σπάσει το πόδι. Δεν το συζητάω καν. Άμα ήταν αυτό εδώ, είχε φύγει το πόδι μου. Οπότε φανταστείτε, μάγκες, στη θέση της ζελατίνας. Να ήταν το πρόσωπό μου. Δηλαδή με λίγα λόγια θα ήταν ή μάτια ή μύτη. Αυτά που φαίνονται. Οπότε φανταστείτε από μόνοι σας το τι μπορεί να είχα πάθει. Οπότε αυτή είναι μια ιστορία. Είναι η πιο απλή ιστορία. Για τις άλλες ιστορίες θα αφιερώσω σίγουρα ένα ολόκληρο motovlog για να τις πω. Δύο από αυτά που θα σας πω είναι τρακάρισμα. Για να καταλάβετε. Οπότε αυτά σήμερα. Θα σας κλείσω με αυτόν τον ρε καλή άκρη. Το καιρό. Πραγματικά καιρό. Γιατί αυτός ο καιρός είναι όλα τα λεφτά. Θα τα πούμε σύντομα ελπίζω και ο καιρός να μας κάνει τις χάρες με νέο βιντεάκι. Μέχρι τότε μάγκες, πάντα όρθιοι, τα λέμε.